Ολυμπιακός. Είμαστε με τον Δημήτρη Διαμαντίδη. Σ' ακούμε, Γιάννη. Δημήτρη, ήταν μια δύσκολη χρονιά, αλλά τα καταφέρατε. Πήρατε τον double στην Ελλάδα. Είναι μια χρονιά η οποία είχε ανεβοκατεβάσματα για εσάς. Τι γεύση σου αφήνει? Η γεύση είναι ευχάριστη. Σίγουρα η χρονιά, όπως είπες και εσύ, είχε τα πάνω της και τα κάτω της. Σε μια ομάδα δεν μπορείς να είσαι πάντα στο πικ της απόδοσης. Είχαμε προβλήματα. Να πω ένα μεγάλο ευχαριστώ στους παίκτες μου, στους προπονητές, στη διοίκηση, στον κόσμο. Είμαστε πολύ χαρούμενοι. Τελείωσε μια δύσκολη χρονιά. Όλα πήγαν καλά και συνεχίζουμε. Ο Ολυμπιακός πολύ μεγάλος αντίπαλος. Κινδυνεύσατε όταν χάθηκε το πλεονέκτημα της έδρας. Πώς βρήκατε τα ψυχικά αποθέματα για να το φέρετε τούμπα? Εντάξει, παιδιά, παίζαμε μια πολύ καλή ομάδα. Δεν παίζουμε με κάποιον. Ο Ολυμπιακός είναι μια πολύ καλή ομάδα. Είναι από τις καλύτερες ομάδες της Ευρώπης. Έχει χαρακτήρα, έχει πάρα πολύ καλούς παίκτες με πολύ μεγάλη ποιότητα. Σαφώς ήταν πολύ δύσκολο. Σαφώς ήταν πολύ δύσκολο, το ξέραμε. Έχουμε απεριόριστο σεβασμό στον αντίπαλο. Και όχι μόνο στον Ολυμπιακό, αλλά και σε όλους. Προσώπου δεν λέγαμε ότι θα κερδίσουμε. Η σειρά πήγε λίγο περίεργα γιατί κερδίσαμε, χάσαμε στην έδρα μας, πήγαμε, κάναμε τον break. Έτσι είναι. Εντάξει, όλα καλά. Και τελευταίο σε φορά εσένα. Του χρόνου εδώ πάλι? Του χρόνου εδώ. Εδώ, χρόνου. Πού να πάω, εδώ είναι η οικογένειά μου. Ευχαριστώ πολύ, συγχαρητήρια. Λοιπόν, νομίζω ότι βγήκε και ήδη.